economaths.gr. Πάμε να δούμε σε αυτό το βίντεο και να εξηγήσουμε αναλυτικά το πρώτο ερώτημα του θέματος 2 της πρώτης γραπτής εργασίας ΔΥΤ 13 για το αερινό 2026. Για πρώτη φορά και εν ώψη της εξαιρετικά αυξημένης ζήτησης που αναμένεται, τα εισιτήρια του Final Four θα διατεθούν στο κοινό σε 4 φάσεις. Κάθε φάση θα περιλαμβάνει περιορισμένο αριθμό εισιτηρίων σε διαφορετικές κατηγορίες τιμών, προσφέροντας στους φιλάθλους πολλαπλές ευκαιρίες αγοράς και εξασφαλίζοντας ευρύτερη πρόσβαση. Η πηγή αντλήθηκε στις 2 Δευτέρου του 2026 από το συγκεκριμένο άρθρο που θα βρείτε στο συγκεκριμένο link. 2 μέρες μετά τη διάθεση των πρώτων εισιτηρίων του Final Four της Eurolink και ήδη πουλούνται online σε τιμές μαύρης αγοράς. Η πηγή βρίσκεται σε αυτή τη ιστοσελίδα και αντλήθηκε 11 Δευτέρου του 2026. Διαβάστε τα παραπάνω δημοσιεύματα και κατόπιν απαντήστε στα ακόλουθα ερωτήματα υποθέτοντας τα εξής. Οι υποθέσεις λοιπόν που γίνονται είναι ότι υπάρχει μια ενιαία επίσημη τιμή για κάθε εισιτήριο Final Four ύψους 700 ευρώ. Άρα η επίσημη τιμή κάθε εισιτηρίου είναι 700 ευρώ. Επίσης η προσφερόμενη ποσότητα εισιτηρίων είναι σταθερή στα 10.000 εισιτήρια, αυτά είναι και τέλος. Και η καμπύλη ζήτησης εισιτηρίων από την εξίσωση δίνεται D-ation 248.000 μείον 140 P, όπου D η ζητούμενη ποσότητα εισιτηρίων και P η τιμή κάθε εισιτηρίου. Όπως βλέπετε, η κλίση της καμπύλης ζήτησης είναι αρνητική, όπως έχουμε πει στη θεωρία, εξαιτίας του νόμου της ζήτησης. Δηλαδή, εξαιτίας της αρνητικής σχέσης μεταξύ τιμής και ζητούμενης ποσότητας. Όταν ανεβαίνει η τιμή, είναι λογικό να πέφτει η ζητούμενη ποσότητα. Και όταν πέφτει η τιμή, είναι λογικό να ανεβαίνει η ζητούμενη ποσότητα. Ποια θα ήταν η τιμή και η ποσότητα ισορροπίας εισιτηρίων, εάν δεν είχε οριστεί η επίσημη τιμή των 700 ευρώ? Τεκμηριώστε την απάντησή σας τόσο αλγεβρικά όσο και διαγραμματικά. Δηλαδή, και με τους δύο τρόπους. Ξεκινάμε πρώτα με τον αλγεβρικό προσδιορισμό τιμής και ποσότητας ισορροπίας εισιτηρίων. Στην ελεύθερη ανταγωνιστική αγορά έχουμε πει ότι η τιμή καθορίζεται από την αλληλεπίδραση των δυνάμεων ζήτησης και προσφοράς. Επομένως, όταν δεν υπάρχει η επίσημη τιμή που έχει οριστεί των 700 ευρώ, η τιμή θα καθοριστεί από την αλληλεπίδραση των δυνάμεων ζήτησης και προσφοράς. Άρα, όταν η ζήτηση είναι ίση με την προσφορά, τι έχουμε? Ισορροπία στην αγορά εισιτηρίων. Άρα, αντικαθιστούμε. Όπου ζήτηση βάζω την καμπύλη τη συνάρτησης ζήτηση που μου την έχει δώσει 248.000 μείον 140p ίσον με την προσφορά, η οποία προσφορά, παιδιά, εδώ δεν μας έχει δοθεί μέσα από κάποια συνάρτηση. Μας λέει ότι είναι σταθερή και ίση με τα 10.000 εισιτήρια. Τι θα κάνω? Θα λύσω ως προς p. Πάω το μείον 140p από την άλλη και γίνεται συν 140p και φέρνω το 10.000 μπροστά και γίνεται μείον 10.000. Όποιος όρος αλλάζει πρόσημο στα μαθηματικά, υπενθυμίζω, αλλάζει όρο, μέλος στα μαθηματικά, αλλάζει και πρόσημο. Άρα έχω 140p ίσον με 248 μείον 10.000, 238.000 και διαιρούμε και με τον συντελεστή του αγνώστου που είναι το 140. Άρα η τιμή ισορροπίας στην αγορά των εισιτήριων είναι ίση με 238.000 δια 140, δηλαδή είναι ίση με 1.700 ευρώ. Αυτή λοιπόν είναι η τιμή ισορροπίας. Και για να βρούμε τώρα την ποσότητα ισορροπίας, τι θα κάνουμε? Θα πάμε να αντικαταστήσουμε το 1.700 στην καμπύλη ζήτησης. Άρα, τι έχουμε? 248.000 μείον 140 επί 1.700. Αν κάνετε πραξούλες, τι θα πάρετε? Ότι η ποσότητα ισορροπίας ισούται με 10.000 εισιτήρια. Αναμενόμενο όσο είναι και η προσφερόμενη ποσότητα των εισιτηρίων. Εφόσον στην ισορροπία η προσφερόμενη ποσότητα ισούται με την ζητούμενη, όπως έχουμε πει. Αυτό λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν δείξαμε αλγεβρικά την τιμή και την ποσότητα ισορροπίας. Και πάμε να το δείξουμε και διαγραμματικά. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα κάνουμε τον κατακόρυφο άξονα που θα δείχνει την τιμή, τον οριζόντιο άξονα που θα δείχνει την ποσότητα. Αυτή είναι η αγορά των εισιτηρίων Final Four. Θα κάνουμε την καμπύλη ζήτησης
πώς θα τη σχεδιάσετε την καμπύλη ζήτησης? Για να τη σχεδιάσετε θα πρέπει να ξέρετε δύο σημεία της. Η συνάρτηση είναι 248.140p. Βρίσκεται τα σημεία το μης με τους άξονες, δηλαδή που αυτή η καμπύλη τέμνει τον άξονα των P και που τέμνει τον άξονα των Q. Για P ίσο με το 0, τι παίρνετε? Παίρνετε D, δηλαδή επί της ουσίας το Q, ότι είναι ίσο με 248.000. Και για Q ίσο με το 0, παίρνετε ότι το 248.000 είναι ίσο με 140p, άρα ότι το P είναι ίσο με 248 δια 140, δηλαδή περίπου 1.771 ευρώ. Άρα εδώ είναι το 1.771, εδώ είναι το 248.000, ενώνουμε αυτές τις δύο χυδίτσες και παίρνουμε την καμπύλη ζήτησης D. Η καμπύλη προσφοράς, τι ξέρω εγώ, ότι η προσφερόμενη ποσότητα είναι σταθερή στα 10.000 εισιτήρια, άρα τι θα ξέρω ότι η μορφή της θα είναι αυτή εδώ, θα είναι κάθετη στον άξονα των ποσοτήτων. Και τι σημαίνει μια κάθετη καμπύλη προσφοράς? Ότι σε οποιαδήποτε τιμή η προσφερόμενη ποσότητα είναι σταθερή, αμετάβλητη στα 10.000 εισιτήρια. Άρα το σημείο στο οποίο η καμπύλη προσφοράς τέμνει την καμπύλη ζήτησης είναι το σημείο ισορροπίας της αγοράς. Εδώ είναι η τιμή ισορροπίας, το 1.700, και εδώ είναι η ποσότητα ισορροπίας, δηλαδή το 10.000. Και έτσι δείξαμε και διαγραμματικά την ισορροπία στην αγορά των εισιτηρίων. Για οποιοδήποτε απορία σχετικά με την πρώτη γραπτή εργασία 2013, μπορείτε να μας στείλετε email στο info@econmaths.gr. Καλή συνέχεια σε όλους!